νεκρών τη ζώνη του την εξενέχων, προς αυτά του βασιλεύσει, αν αυτά σε νεκρών, Χριστός όλη την όσο σημών, τες πρεσβείες παναχαράντου και παναμών μαγείας από το Μητρός, τον Αγιοδόξων και πανεπίμπαν Αποστόλων, τον Αγιοδόξων Προπατώρων Αβραάμ Ισαάκ. Μνήμες από το τραγικό δυστύχημα που συνέβη στις 24 Νοεμβρίου του 1956, κατά το οποίο έχασαν τη ζωή τους 5 μικρά παιδιά του χωριού, ήρθαν στο μυαλό όλων όσοι παρευρέθηκαν στην εκδήλωση για την αποκάλυψη του μνημείου που δημιουργήθηκε στη μνήμη των αδικοχαμένων παιδιών του χωριού Τσίπιανα του Δήμαρχείας Ολυμπίας. Ευχαριστώ όλους σας που ήρθατε σήμερα εδώ για να μιλήσουμε πράγματι και βέβαια τον αείμνηστο Μιχαήλ Τεντεφυλόπουλο, αλλά και τα παιδιά μας, τα οποία προσέφεραν, θα έλεγα, αυτές τις πληθές, προσέφεραν τον εαυτό τους για να είναι και κοντά, βλέπετε, έφυγαν αφαιρές, καθαρές, ήμιες, για να είναι οι πληθές όλων μας. Τα πέντε παιδιά, ο Νικόλαος Φιλιππόπουλος 9 ετών, ο Βασίλειος Φιλιππόπουλος 6 ετών, ο Τριαντάφυλλος Τριανταφυλλόπουλος 7 ετών, ο Κανέλος Τρεμπέλιας 8 ετών και ο Μεγακλής Κορμπάκης 8 ετών, χάθηκαν άδικα από την έκρηξη χειροβοβίδας, σκορπίζοντας τη θλίψη όχι μόνο το χωριό τους, αλλά και ολόκληρη την περιοχή. 19 Ενδεκάτου 2023. Ιστορική μέρα για τα Τσίπιανα. Με μεγάλη καθυστέρηση, 67 ετών, εκπληρώνεται μια υποχρέωση προς τα αδικοχαμένα αυτά πέντε παιδιά. Κάλλιο αργά παρά ποτέ. Ένα αθώο ομαδικό παιχνίδι και η ταυτόχρονη ανέβρεση ενός αντικειμένου που τυχαία ανακάλυψαν σε μια κουφάλα ενός μπουρναριού μετατρέπεται σε ανίποτε τραγωδία και οι παιδινές παιδικές φωνές σιωπούν για πάντα. Αυτό το εντυπωσιακό βαρελάκι ήταν ικανό να σκορπίσει το θάνατο. Η 24η Νοεμβρίου του 1956 είναι μια ημέρα που δεν θα ξεχαστεί ποτέ από το σύνολο της κοινότητας Τσιπιάνων. Φαντάζομαι ότι δεν υπάρχει άλλο παιδί της ηλικίας μου που να θυμάται τόσο έντονα και να ζει τόσο έντονα αυτό το γεγονός. Μου έχει σημαδέψει τη ζωή και σήμερα μου δόθηκε η ευκαιρία να το βγάλω από μέσα μου, να πω ένα μεγάλο αιωνία η μνήμη στα 5-7 παιδάκια. Θυμάμαι τα πάντα, είμαι σε θέση να γράψω ολόκληρο βιβλίο για αυτό που έγινε εκείνη τη μέρα. Είστε το θλιβερό άγγελμα στη Δίβρη. Είχε συγκλονίσει και συνταράξει όλη την περιοχή. Πολύ περισσότερο δε, επειδή η μητέρα μου ήταν από τα Τσίπιανα και είχε συγγενικούς δεσμούς και γνώριζε τις οικογένειες. Βεβαίως δεν ήταν μόνο αυτό το συμβάν, το οποίο είναι το τραγικότερο της περιοχής, αλλά υπήρχαν και άλλα συμβάντα ίδια σε όλη την περιοχή μας. Στη Δίβρη πριν από 5 χρόνια, το 51 περίπου, είχαν σκοτωθεί 2 παιδιά από ένα μπαζούκας, ένα φωνικό όπλο και βέβαια εμείς δεν αξιοθήκαμε να κάνουμε αυτό που κάνουν οι Τσιπιανέοι